Αρχικά θέλω να σας πω ότι ονομάζομαι Μαρία Μελίνα Παντελή, τίτλος από μεξικάνικο σύριαλ, και το βίντεο που θέλω να σας δείξω σήμερα είναι πώς την παλεύει ο κόσμος. Τη φάση με το ρέψιμο. Έλα, οκ. Όλα καλά. Πώς την παλεύει ο κόσμος βγαίνοντας με άτομα ξένα στο Tinder και γενικότερα σε διάφορα dating apps. Απλά κυρίως για το Tinder θα μιλήσω σήμερα, γιατί αυτό μπορώ να πω ότι γενικά στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες, αλλά ας πούμε Ελλάδα, είναι το πιο κλασικό έτσι site που χρησιμοποιεί ο κόσμος για να γνωρίσει. Υπάρχει ένα bio, όπου εκεί υποτίθεται ο καθένας γράφει αυτά που πιστεύει ότι είναι σημαντικά ότι πρέπει να πει. Εγώ τα έχω εδώ πέρα στο tablet. Σούμα, αυτός λέει, του αρέσει να στέλνει μηνύματα. Είναι big time texter. Έχει master, γιατί άμα θέλεις να κάνεις σεξ, να ξέρεις ότι ο άνθρωπος έχει κάνει και έχει master τουλάχιστον, δεν είναι κανένας τριτοτέταρτος. Sometimes πάει στο γυμναστήριο. Socially καπνίζει τα Σαββατοκύριακα. Γενικά αυτά τα ακούει κάποιος και καυλώνει, καταλαβαίνετε. Οι μένες μου κατηγορίες, που επαναλαμβάνω δεν θέλω να δείξω τα πρόσωπα και τα λοιπά, γιατί είμαι από το κινητό και τα βγάζω, που λέγεται still figuring it out. Δηλαδή αυτός προσπαθεί, σκέφτεται, δεν ξέρει που βρίσκεται αυτή την περίοδο, ρε παιδιά, μην το στεναχωρείτε και πάρα πολύ. Οπότε είναι ένας κυριούλης εδώ πέρα, straight, γιατί εντάξει, μην είναι τίποτα άλλο και παρεξηγηθούμε. Πάλι και αυτός έχει master, είναι πολύ σημαντικό. Το master είναι πολύ σημαντικό να το λέτε. Βέβαια, γιατί είπαμε, αν θες να κάνεις από αυτό, πρέπει να είσαι μυαλωμένος, δεν μπορεί να είσαι κανένα τυχαίος. Love style touch. Ναι, γιατί εγώ πίστευα ότι αν εσύ θες να κάνεις κάτι άλλο, θα το έκανες, ξέρω εγώ, ένα αέρια. Θα ήσουν εσύ εκεί, εγώ εδώ και θα κάναμε. Τι ωραίο. Βέβαια, μπορεί να περνούσαμε και καλύτερα έτσι. Non-smoker. Ο άλλος ήταν social, αυτός είναι non-smoker, κατάλαβες. Και θα πω σε αυτό το σημείο ότι, παιδιά, μην ανησυχείτε άμα δεν βρίσκετε κανέναν. Ελπίδα υπάρχει. Οι καρδιές διστάζουν. Οι άνθρωποι δεν λένε αυτό που σκέφτονται. Αλλά εδώ που βρίσκεστε πάντα θα ακούτε αυτό που σκέφτομαι εγώ. Πολύ δίκαιο και δημοκρατικό. Bye! Παιδιά, δεν έχει κανένας έτσι ένα ωραίο bio να κράξουμε λίγο. Το προϊόν που θα ακολουθήσει είναι ξεκάθαρα θέμα μυθοπλασίας. Ό,τι ομοιότητα υπάρχει βασίζεται σε αληθή και μη αληθή γεγονότα. Αυτά δεν λέμε σε τέτοιες περιπτώσεις. Και είναι ένας οδηγός για ναυτιλωμένους και αρχάριους στο πώς να επικοινωνούν με ανθρώπους μέσω εφαρμογών γνωριμίας. Έξτρα προσθήκη σε φαγητό, μας λέει και τι τρώει, είναι carnivore. Γιατί το έχω στα αγγλικά, δεν ξέρω, τέλος πάντων. Και είναι σε αυτή την κατάσταση. Λοιπόν, ωραία. Εδώ έχουμε έναν άνθρωπο, ο οποίος είναι μουσικός. Ωραία. Με την κιθάρα του. Γενικά όσοι είναι καλλιτεχνικού τύπου, ξέρεις, τα βγάζουν όλα. Τύπου έχω κιθάρα, έχω ένα γιουκαλίλι που μου το πήρε η μάνα μου στην τρίτη δημοτικού. Ό,τι έχουν τα παραθέτουν. Έτσι, μην μπερδευτούμε και δεν ξέρουμε ότι είναι μουσική. Αυτός έχει bachelor degree, δηλαδή άμα εσύ, κυρία, θέλεις έναν άνθρωπο μορφωμένο, ο άνθρωπος έχει bachelor. Δεν μπορεί να σου προσφέρει κάτι άλλο. Άμα θες master δηλαδή, θα πρέπει να πας στα προηγούμενα αγόρια που ανέφερα πιο πριν. Εδώ, αυτός δεν μας λέει τι θέλει. Μας λέει ότι ταξιδεύει, διαβάζει, grab a drink, άμα θες, if you like, if you don't, it's okay, I don't give a fuck, το attitude. Και γενικά είναι πολύ θλιβερή η κατάσταση. Το Tinder, την οποία δεν την καταλαβαίνω, που εκεί, ενώ μπορεί να έχεις βάλει ότι ξέρεις θέλω μόνο άντρες ή θέλω μόνο γυναίκες, τσουπ σου πετάει και ένα άσχετο προφίλ. Δεν το έχει προσδιορίσει, το έχει το άτομο το οποίο το έχει φτιάξει, δεν ξέρω.
η αλήθεια είναι ότι το μόνο που μπορώ να πω για αυτή την κατάσταση είναι, παιδιά, χρησιμοποιείτε αυτά τα apps. Για μην είπαμε δείξουμε ανθρώπους. Χρησιμοποιείτε αυτά τα apps. Βγαίνετε έξω. Πολύ καλά κάνετε. Την καλύτερη δουλειά κάνετε. Και εγώ το κάνω, όλοι το κάνουμε κτλ. Αλλά θέλετε να κάνετε ό,τι είναι να κάνετε σε sex, dating κτλ. Δεν μπορεί αυτό που θέλεις να κάνεις να μην δεν το πεις. Βέβαια, οι κριντζο περιγραφές τύπου still figuring out short term but long term okay. Εμένα μου φαίνεται πολύ bird the way. Δηλαδή, αν θέλεις να μιλήσεις με κάποιον και να το γνωρίσεις, το κάνεις μάτσα, μας αρέσει το περιεχόμενο, γιατί είπαμε, έχουμε δει πολύ ωραία πράγματα εδώ μέσα και κάνεις ό,τι είναι να κάνεις. Αυτό είναι η αρχή του χάους. Μετά ακολουθεί και συνέχεια.